Είμαστε έτοιμοι να πάμε Ignite Athens, να αλλάξουμε λίγο τον τρόπο που επικοινωνούμε τις ιδέες μας. Είναι μαζί μας ο κύριος Νίκος Κοψιδάς. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά, ετοιμαζόμαστε για αύριο. Ξεκινάμε το πρώτο Ignite στην Ελλάδα και είμαστε έτοιμοι να δεχτούμε τον κόσμο εδώ. Θέλω να μου πείτε καταρχήν τι είναι το Ignite Athens, γιατί πολλά ακούμε, πολλά λέμε. Ναι. Θέλουμε ακριβώς τι είναι, τι θα δούμε. Εύκολα, γρήγορα και κατανοητά. Το Ignite είναι μια εκδήλωση που γίνεται σε όλο τον κόσμο. Έχει ήδη πραγματοποιηθεί εδώ και 6 χρόνια σε 120 πόλεις. Η Αθήνα είναι η 21η πόλη που γίνεται το Ignite. Και στην ουσία πρόκειται για μια συνάντηση εμπνευστών και καινοτόμων ιδεών, οι οποίες έχουν μια επιχειρηματική βάση, με πιθανούς χρηματοδότες, με φορείς της αγοράς και με opinion leaders. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι... Ναι. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θα επικοινωνούν. Έχουν κάποιες καλές ιδέες, οι οποίες ιδέες αφορούν περισσότερο στη λύση συγκεκριμένων προβλημάτων. Μιλάμε δηλαδή για πολύ πρακτικές ιδέες, οι οποίοι όμως δεν έχουν δυνατότητα να τις αναπτύξουν επιχειρηματικά. Γιατί δεν έχουν χρήματα, γιατί δεν έχουν τον τρόπο, γιατί δεν έχουν την υποστήριξη από τους φορείς που θα μπορούσε να υπάρχει ενδεχομένως κτλ. Το Ignite λοιπόν τους φέρνει σε επαφή με ένα κοινό το οποίο ενδιαφέρεται να ακούσετε τις ιδέες και ενδεχομένως να επενδύσει σε αυτές ή ακόμη και να τους βοηθήσει στο να αναπτύξουν ένα επιχειρηματικό σχέδιο, το λεγόμενο business plan, το οποίο θα οδηγήσει αυτή την ιδέα στο να γίνει πια ενδεχομένως μια επιχείρηση αργότερα. Βέβαια, να πούμε ότι από τα 25 και projects που θα παρουσιαστούν, που θα τους δώσετε βήμα να παρουσιάσουν την ιδέα τους, 5 από αυτά, τι δώρο θα εξασφαλίσουν μετά από ψηφοφορία της Κριτικής Επιτροπής, τι θα καταφέρουν? 5 από αυτά θα έχουν ένα πολύ ωραίο δώρο, γιατί μας έγινε πρόταση από το Lean Startup Conference, το οποίο είναι μία από τις μεγαλύτερες διοργανώσεις καινοτομίας του κόσμου, και μας ζήτησαν οι 5 καλύτερες ιδέες του Ignite Athens να εκπροσωπούν την Ελλάδα στο Lean Startup Conference που θα γίνει στο Σαν Φρανσίσκο στις 3 και 4 Δεκεμβρίου, όπου εκεί πια το κοινό θα είναι ξένοι επενδυτές και θα μπορέσουν οι ίδιες ιδέες να ταξιδέψουν εκεί. Γιατί είναι πολύ πιο γρήγορο, πολύ πιο εύκολο. Ακριβώς. Η καλή έξοδα για τη μετάβαση των ανθρώπων εκεί, η φιλοξενία στο Σαν Φρανσίσκο κτλ. Τα πάντα όλα. Είναι ένα εξαιρετικό δώρο για κάποιον που ξεκινάει με μια ιδέα από εδώ, να μπορέσει μέσα σε διάστημα 2 μηνών να πάει την ιδέα του σε ένα διεθνές κοινό, το οποίο όμως διεθνές κοινό δεν θέλει απλώς να ακούει ωραίες. Αυτό γίνεται και σε άλλα event. Η διαφορά είναι ότι εδώ μιλάμε για μια πολύ πρακτική αξιοποίηση αυτών των ιδεών. Μιλάμε για την πιθανότητα να εξελιχθούν επιχειρηματικά έργα. Να πούμε όμως ότι είναι εντελώς δωρεάν και το να βρεθείτε εκεί, να παρακολουθήσετε. Βέβαια έχουν κλείσει οι προσκλήσεις για το αυριανό συνέδριο, όμως μπορούμε να το δούμε και σε οθόνες που έχετε στήσει ειδικά σε διάφορους χώρους, στην Αθήνα αλλά και στην περιφέρεια, αλλά και από διάφορα sites που θα κάνουν live αναμετάδοση του γεγονότος. Να πούμε ότι και από το NGR θα έχουμε μετάδοση του Ignite Athens. Έχουμε ήδη πάνω από 60 ιστοσελίδες από όλο τον κόσμο και πάρα πολλές ελληνικές που θα μεταδώσουν ζωντανά το event. Πόσες προτάσεις, πόσες ιδέες έφτασαν στα χέρια σας και από αυτές διαλέξατε αυτές που θα παρουσιαστούν αύριο? Η αλήθεια είναι ότι εδώ εντυπωσιαστήκαμε κι εμείς πάρα πολύ, γιατί η αρχική σκέψη ήταν να έχουμε 20 ιδέες και μέσα σε διάστημα περίπου 2,5 μηνών πήραμε πάνω από 650 προτάσεις από ανθρώπους που είχαν την ανάγκη να πούνε σε κάποιον την πρωτότυπη σκέψη τους. Και ήταν το δύσκολο να επιλέξουμε τις 27 τελικά, γιατί από 20 κάναμε 27, οι οποίοι θα είναι και αυτοί που παρουσιάσουν αύριο τα project τους. Πολύ ωραία. Ήταν πολύ μεγάλη συμμετοχή. Η Κριτική Επιτροπή από ποιους αποτελείται, δηλαδή η Επιτροπή που θα επιλέξει ουσιαστικά τους 5 που θα βρεθούν στην Αμερική, στο Σαν Φρανσίσκο? Η Κριτική Επιτροπή, καταρχήν το κοινό είναι ένα μέρος της Κριτικής Επιτροπής. Έχουμε ένα σύστημα ψηφοφορίας, όπου θα μπορεί και όπως παρακολουθεί, είτε μέσω διαδικτύου είτε εκτός διαδικτύου, να κρίνει και να αξιολογεί αυτές τις ιδέες. Από την άλλη έχουμε και κάποιες προσωπικότητες από τον ακαδημαϊκό, τον εκπαιδευτικό και τον επιχειρηματικό χώρο, που θα κρίνουν με τα δικά τους, αν θέλετε, πιο σκληρά κριτήρια
κυρίως τη βιωσιμότητα αυτών των ιδεών, την πρωτοτυπία τους και το πόσο διεθνώς προσανατολισμένες είναι. Μερικά από τα πρόσωπα που συμμετέχουν στην Επιτροπή είναι η κυρία Λούκα Κατσέλη, η κυρία Καραπαναγιώτη, ο Κωνσταντίνος Λουκάς, ο οποίος είναι ο country manager της Microsoft για τη Μάλτα και την Κύπρο. Είναι εκπρόσωπος από την Ευρωπαϊκή Ένωση που θα ανακοινώσει το όνομά του και από την O'Reilly, όπου είναι η εταιρεία που έφτιαξε το πρώτο Ignite και είναι η εταιρεία που τρέχει τα Ignite παγκοσμίως. Και μάλιστα πρέπει να σημειώσουμε και εδώ ότι ο Tim O'Reilly, που είναι ο ιδρυτής αυτής της εταιρείας, για πρώτη φορά πηγαίνει σε Ignite εκτός της χώρας του και έρχεται στην Ελλάδα. Και γενικότερα αυτό που έχουμε εισπράξει είναι ότι το αυριανό Ignite εκλαμβάνεται από πολλούς και σαν μια αποτύπωση του επιχειρηματικού μέλλοντος της Ελλάδας. Ακριβώς λόγω της οικονομικής κρίσης και της κατάστασης στην οποία βρισκόμαστε, υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον από την Ευρωπαϊκή Ένωση να δούνε τι μένει γενναίες επιχειρηματικά στη χώρα μας. Και ελπίζουμε να το στηρίξουν. Γιατί αυτός είναι ο μόνος τρόπος να βγούμε από όλη αυτή τη λούμπα, από αυτόν τον φαύλο κύκλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Νίκο Κοψιδά από το Ignite Athens. Καλό απόγευμα και να περάσετε πάρα πολύ ωραία αύριο. Κυρίως αυτό. Σας περιμένουμε να πούμε ότι το event γίνεται στη Στέγη Γραμμάτων και Τεχνών, Λεωφόρο Συγκρού 107-109. Από τις 11 το πρωί. Ευχαριστούμε πολύ. Από τις 11 το πρωί. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ.